περπατήστε, πρέπει όμως μπορείτε. Η συμβουλή μου, μέχρι την πλατεία και λίγο πάνω από το Δημαρχείο, μην αρχίσετε και ξεπακωθείτε και μετά που έχετε λίγο άλλη χώρα δεν βγαίνει. Κάντε οικονομία δυνάμεων, μπορείτε στο μυαλό σας τη διαδρομή σε 3 από 2 χιλιόμετρα για να βγει πιο εύκολα. Στην αρχή πηγαίνετε σε ένα τρέχον συντηρητικό να κάνετε λίγο πέσαμα στον οργανισμό σας και φορτάρετε στο τέλος. Δηλαδή, από την ώρα που θα βγείτε, θα λέμε, από την δυστούση στην πλάτα και μπροστά κάτω. Σε 1 λεπτό θα δοθεί η εκκίνηση. Ο τερματισμός είναι στην πλατεία του Αλιμερίου. Εκ των προτέρων ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους εσάς και την Δημοτική Αρχή φυσικά που είναι εδώ και μας στήριξε και τον βουλευτή τον κύριο Παπραγάκη τον στηρίζαμε σήμερα. Να είστε καλά, να είστε καλά, προχωρήστε να τερματίσουμε όλοι μαζί. Τα έβαζα να σας αφήσω στην πλατεία. Δίνουμε εκκίνηση, παιδιά, σε μισό λεπτό. Είμαστε έτοιμοι. Θα πατήσουμε την κόρνα. Φεύγουμε. Καλή διαδρομή έχουμε, έτσι. Με τα πόδια σιγά σιγά. Έχουμε και το στενοφόρο, άμα θέλετε κάτι. Εδώ είμαστε.